Σας καλωσορίζουμε στην παρέα μας. Βρισκόμαστε στο Χαλάνδρι καθώς ανεβαίνουμε την οδό προφήτου Ηλία στο ύψος του ρέματος Χαλανδρίου. Θα επισκεφτούμε ένα μέρος για το οποίο έχουν ακουστεί διάφοροι αστικοί θρύλοι, όχι μόνο τόσο κατά το παρελθόν, αλλά ακόμα και σήμερα περίεργες ιστορίες φτάνουν στα αυτιά των περαστικών. Ιστορίες για ένα σπίτι μέσα στο κλεινόν άστη. Ο λόγος γίνεται για την κατοικία της παγκοσμίου φήμης πιανίστριας Gina Bachauer. Η ομάδα έψαξε και βρήκε την κατοικία της Gina Bachauer. Σε ένα σταυροδρόμι πάνω από το ρέμα Χαλανδρίου και λίγα μέτρα μακριά από το εκκλησάκι του προφήτη Ηλία, αναπαύεται στη λύθη μία μονοκατοικία η οποία στο παρελθόν έσφιζε από κόσμο και μελωδίες. Η κατοικία δεν θυμίζει πλέον σε τίποτα τις ένδοξες εποχές της. Σήμερα ο περίγυρος κήπος του σπιτιού έχει μεταβληθεί σε μία μικρή ζούγκλα. Η Gina Bachauer άφησε την τελευταία της πνοή την Κυριακή 22 Αυγούστου 1976 στη γενέτειρά της στην Ελλάδα, που τόσο αγάπησε και στην οποία επέστρεφε κάθε φορά με ανανεωμένο ενθουσιασμό. Αυτή τη φορά είχε μόλις ολοκληρώσει μια περιοδεία στο Μεξικό, στην οποία είχε συμπράξει με τη Φιλαρμονική Ορχήστρα του Λονδίνου. Η Bachauer, αναφερόμενη στην περιοδεία της στο Μεξικό, έλεγε στους δικούς της ότι το υψόμετρο και η υγρασία της περιοχής αυτής της είχαν προκαλέσει ενοχλητική δύσπνοια κατά τη διάρκεια της παραμονής της εκεί. Αυτό έμελε να είναι και το τελευταίο της κονσέρτο. Στις 22 Αυγούστου 1976, στο πλαίσιο του Φεστιβάλ Αθηνών στο Οδείο Ηρώδου του Αττικού, επρόκειτο να συμπράξει με την Εθνική Συμφωνική Ορχήστρα της Ουάσιγκτον υπό τη διεύθυνση του τότε καλλιτεχνικού διευθυντή της ορχήστρας αρχιμουσικού Άνταλ Ντοράτη. Την ακριβώς προηγούμενη βραδιά είχε παρακολουθήσει την πρώτη συναυλία της ορχήστρας που δόθηκε στον ίδιο χώρο υποκαταιγίδα. Το πρωί της 22ης πραγματοποίησε δοκιμή με την ορχήστρα. Όσοι άκουσαν την ίστατη αυτή ερμηνεία της ομολογούν πως δεν θα την ξεχάσουν ποτέ. Η Gina Bachauer έδωσε όλο της τον εαυτό σε αυτή την εκτέλεση, αγγίζοντας υψηλότατες ερμηνευτικές κορυφές, σαν να προαισθανόταν ότι το τέλος πλησίαζε. Στις 4:30 το απόγευμα, και ενώ είχε επιστρέψει στο σπίτι της στο Χαλάνδρι, αισθάνθηκε μία ξαφνική αδιαθεσία. Κλήθηκε ένας γείτονας γιατρός, ο οποίος της χορήγησε ηρεμιστικά προκειμένου να μπορέσει να κοιμηθεί ευκολότερα. 2 ώρες αργότερα, ο σύστηγός της, Άλεξ Σέρμαν, στην προσπάθειά του να την ξυπνήσει, αντιλήφθηκε ότι εκείνη έσβηνε. Ζητήθηκε εκ νέου ιατρική βοήθεια, χωρίς ωστόσο να αποφευχθεί το μοιραίο. Στις 7:30 περίπου το βράδυ, η Gina Bachauer εξέπνευσε. Ο Σέρμαν ήταν στο πλάι της. Εν τω μεταξύ το κοινό, που δεν είχε πληροφορηθεί το τραγικό συμβάν, είχε κατακλείσει το ηρώδειο περιμένοντας να δει τη λατρευτή του Gina να ανεβαίνει στη σκηνή. Πριν από την έναρξη του πρώτου μέρους συναυλίας, ο Ντοράτη ανακοίνωσε ότι λόγω αδιαθεσίας η πιανίστρια δεν θα εμφανιζόταν εκείνο το βράδυ. Πολλοί φίλοι και θαυμαστές της υπέθεσαν ότι η αδιαθεσία είχε προέλθει από κάποιο κρυολόγημα λόγω της παρατεταμένης παραμονής της στο ηρώδειο υποβροχή το βράδυ της προηγουμένης. Κάποιοι ωστόσο από τους συγγενείς και στενούς φίλους της ανησύχησαν, διότι γνώριζαν ότι δεν θα κύρωνε η συναυλία της παρά μόνο για σοβαρό λόγο. Ο μαέστρος ευχήθηκε ταχύ ανάρρωση και ανακοίνωσε το νέο περιεχόμενο του προγράμματος. Το κοινό στο σημείο αυτό ξέσπασε σε δυνατό χειροκρότημα. Λίγο μετά το διάλειμμα γνωστοποιήθηκε επίσημα ο θάνατός της από τον τότε πρόεδρο του ΕΟΤ Γεώργιο Δασκαλάκη. Με την αναγγελία του θανάτου της Gina Bachauer, το ηρώδειο πλημμύρισε με συναισθήματα ειλικρινούς λύπης και αντιβούησε από βαθύς αναστεναγμούς. Τηρήθηκε 1 λεπτού σιγή στη μνήμη της και αμέσως μετά την ακρόαση του κονσέρτου, το κοινό εγκατέλειψε αποσβολωμένο το ηρώδειο. Ορισμένοι συγγενείς και στενοί της φίλοι έτρεξαν συντετριμμένοι στο σπίτι της στο Χαλάνδρι. Η κηδεία της Bachauer πραγματοποιήθηκε δημοσία δαπάνη το απόγευμα της επομένης στις 5 από τον Ιερό Ναό του Αγίου Διονυσίου επί της Οδού Πανεπιστημίου. Πλήθος προσωπικότητων και μεγάλος αριθμός θαυμαστών της παρέσαν στο ναό για να της απευθύνουν το ίστατο χέρε. Ανάμεσα στα στεφάνια που εστάρισαν από πολλά μέρη του κόσμου,
βρίσκονταν εκείνα των μεγάλων ομότεχνών της, Βλαντιμίρ Χόροβιτς και Ζακ Στέρν, δύο μουσικών που την εκτιμούσαν ιδιαίτερα. Ο ενταφιασμός της ορού έγινε στο νεκροταφείο Χαλανδρίου. Η Μπαχάουερ είδε για πρώτη φορά το φως της ημέρας στην Αθήνα το 1913. Ο πατέρας της, Γιώχαν Ιωάννης Μπαχάουερ, Έλληνας αυστριακής καταγωγής, και η δε μητέρα της, Ερσίλια, ήταν Ιταλίδα. Οι γονείς της ήταν φιλόμουσοι. Κανείς όμως στην οικογένεια δεν είχε ασχοληθεί ποτέ επαγγελματικά με τη μουσική. Όταν ήταν ακόμη παιδί, περίπου 5 ετών, η Τζίνα παρευρέθη σε ένα ρεσιτάλ του διάσημου πιανίστα Εμίλ Φον Σάουερ στην Αθήνα. Εντυπωσιάστηκε σε τέτοιο βαθμό που αφησιμέρας τον άκουσε. Ζητούσε επίμονα από τον πατέρα της να λάβει μαθήματα πιάνο. Διδάχθηκε αρχικά από την Αριάδνη Καζάζη. Στη συνέχεια μελέτησε για 2 χρόνια απλά στον διακεκριμένο παιδαγωγό Λούντβιχ Βάσενχόφεν και μετά το θάνατο του τελευταίου, η Μπαχάουερ σε ηλικία 11 ετών έγινε δεκτή συντάξη του Πολωνού πιανίστα Βόλτεμαρ Φρίμαν. Ο Φρίμαν υπήρξε ο σημαντικότερος δάσκαλός της, όπως η ίδια υποστήριζε συχνά. Το 1929, αφού κέρδισε στο χρυσό μετάλλιο του Οδείου Αθηνών, έφυγε για το Παρίσι, όπου για 3 χρόνια μελέτησε κοντά στο διάσημο Άλφρεντ Κορτό στην École Normale του Παρισιού. Όταν ολοκλήρωσε τις σπουδές της στην École Normale, ο Φρίμαν, φροντίζοντας για το μέλλον της, την προέτρεψε να συναντήσει τον παλαιό του φίλο Σεργέη Ραχμάνινοφ, εφοδιάζοντας τη μάλιστα με μια συστατική επιστολή. Η νεαρή πιανίστα συνάντησε τον τελευταίο στο Λονδίνο και εκείνος, ενθουσιασμένος μετά την ανάγνωση επιστολής, δέχτηκε να ακούσει την Τζίνα Μπαχάουερ. Μολονότι εντυπωσιάστηκε από τη δεξιότητά της, της ανέφερε ότι οι πολλές υποχρεώσεις και ταξίδια του δεν του επέτρεπαν να διαθέτει χρόνο στη διδασκαλία. Όταν όμως η Μπαχάουερ υποσχέθηκε τον ακολουθεί όποτε χρειαζόταν, εκείνος τελικά τη δέχθηκε ως μαθήτριά του. Η εμπειρία των μαθημάτων με τον Ραχμάνινοφ, τα οποία πραγματοποιήθηκαν σε διάφορα μέρη του κόσμου, ήταν πολύτιμη για εκείνη. Αργότερα μάλιστα μιλούσε συχνά για τις συναντήσεις της μαζί του και μετέφερε ορισμένες από τις αρχές διδασκαλίας του στους δικούς της μαθητές. Η Τζίνα Μπαχάουερ υποστήριζε ότι ο Ραχμάνινοφ της δίδαξε να χρωματίζει τον ήχο. Το 1933 κέρδισε το πρώτο βραβείο του Διεθνούς Διαγωνισμού Πιάνου της Βιέννης και 2 χρόνια αργότερα, το 1935, εμφανίστηκε δίπλα στον αρχιμουσικό Δημήτρη Μητρόπουλο στην Αθήνα. Στη συνέχεια πραγματοποίησε την πρώτη της περιοδεία στην Ευρώπη, κατά την οποία προκάλεσε άριστη εντύπωση. Έτσι ξεκίνησε η διεθνή σταδιοδρομία της. Περίπου στα μέσα της δεκαετίας του 1930 επισκέπτεται την Αίγυπτο, όπου και γνωρίζεται με τον επιχειρηματία Ιωάννη Χριστοδούλου, τον οποίο παντρεύεται το 1937. Ο Χριστοδούλου, προσωπικότητα καλλιεργημένη, συμβάλλει αποφασιστικά την εποχή εκείνη στη διερεύνηση των πνευματικών οριζόντων της. Δίπλα του η Μπαχάουερ ζει 13 ευτυχισμένα χρόνια. Κατά την περίοδο της διαμονής της στην Αίγυπτο, συναντά πολλούς διάσημους μουσικούς, λογοτέχνες, ηθοποιούς και επιχειρηματίες που επισκέπτονταν τη χώρα. Εκεί, κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ασχολείται με τη διδασκαλία. Δίνει επίσης πάνω από 500 ρεσιτάλ και συναυλίες υπέρ του στρατού. Το 1945 επανακάμπτει στο Διεθνές Καλλιτεχνικό Στερέωμα μετά τη διακοπή των εμφανίσεων της εξαιτίας του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Επισκέπτεται τη Μεγάλη Βρετανία, όπου και πραγματοποιεί σειρά ρεσιτάλ και συναυλιών στο Λονδίνο και το Εδιμβούργο. Στις 21 Γενάρη 1946 δίνει μια μεγάλη συναυλία υπέρ φιλανθρωπικού σκοπού στο Royal Albert Hall του Λονδίνου. Σε αυτή τη συναυλία τη συνοδεύει η Νέα Συμφωνική Ορχήστρα του Λονδίνου υπό τον Βρετανό αρχιμουσικό και βιολονίστα Άλεξ Σέρμα και μετέπειτα σύζυγό της. Μπορεί κανείς να υποστηρίξει με βεβαιότητα ότι το ρομαντικό ρεπερτόριο ήταν το προσφορότερο για εκείνη. Ήταν το δικό της ρεπερτόριο. Ήταν εκείνο που την άγγιζε περισσότερο. Εκείνο που την έκανε παγκοσμίως γνωστή. Οι αναγνώσεις της Μπαχάουερ εμφορούνταν πάντοτε από εξαιρετική πνοή, ενέργεια και αμεσότητα. Είχε την ευκαιρία να εκμεεύει από το πιάνο μία φωνή ηχηρή, δυνατή,
διαυγή και γεμάτη χρώματα. Έδινε μεγάλη σημασία στο ύφος και στη δομή των έργων που ερμήνευε. Επιθυμούσε να κάνει το πιάνο της να τραγουδά και επιζητούσε να αποτελέσει μια αδιάσπαστη ενότητα με αυτό. Ως το τέλος της ζωής της παρακολουθούσε με ενδιαφέρον την πορεία που ακολουθούσαν νέοι πιανίστες και δίδασκε ευκαιρίες δοθήσεις πολλά ταλέντα. Ας υπενθυμίσουμε σε αυτό το σημείο ότι άρχισε να αποκτά εμπειρία στον χώρο της δασκαλίας πολύ νέα, όταν ακόμα ζούσε στην Αθήνα. Μαθητές της υπήρξαν και 3 μέλη της θέως ελληνικής βασιλικής οικογένειας, ο βασιλέας Παύλος και κόρες του πριγκίπισσες Ειρήνη και Σοφία, νυν βασίλισσα της Ισπανίας. Με την πριγκίπισσα Ειρήνη είχε επανειλημμένως ερμηνεύσει το κονσέρτο για 2 πιάνα σε μη ύφεση του Wolfgang Amadeus Mozart, τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Ο βασιλέας Παύλος πήρε μαθήματα από την Τζίνα Μπαχάουερ την εποχή που βρισκόταν με την οικογένειά του στην Αίγυπτο λόγω της γερμανικής κατοχής στην Ελλάδα. Ως μέλος της Επιτροπής Διαγωνισμών αλλά και ως καθηγήτρια σεμιναρίων, η Μπαχάουερ έπαιξε σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη πυρκισμένων μουσικών που αργότερα θα ακολουθούσαν τα βήματά της. Έχοντας μαθητεύσει κοντά σε σπουδαίους παιδαγωγούς, η Μπαχάουερ στόχευε με τη σειρά της να μεταδώσει τις γνώσεις της και τις εμπειρίες της στις νεότερες γενναίες. Η Μπαχάουερ ποτέ δεν υφίστη κόπον. Ποτέ δεν θα μπορούσε να μείνει ικανοποιημένη από μέτρες εμφανίσεις. Πολλές φορές, προκειμένου να είναι συνεπής απέναντι στην τέχνη που με τόση αφοσίωση υπηρετούσε, παραπενούσε ακόμα για την υγεία της, κάτι που εξάλλου συνετέλεσε στην επίσπευση του θανάτου της. Θα μπορούσε λοιπόν αυτό το μισοτελειωμένο κονσέρτο να είναι λόγος σκοτεινών μυστικών στην οικία Μπαχάουερ? Πολλοί λένε ότι έχουν δει μία μαυροφορεμένη γυναίκα να εμφανίζεται στους χώρους του σπιτιού. Πολλοί μάρτυρες επίσης κάνουν λόγο για ήχους από μελωδίες πιάνου. Κατά την περιήγηση μας στον χώρο πρέπει να πούμε ότι δεν βρέθηκε πιάνο στο σπίτι. Το σπίτι, εγκατελειμμένο εδώ και δεκαετίες, φέρει τα σημάδια του χρόνου. Πρέπει να πούμε ότι η ατμόσφαιρα άλλαξε άρδιν στο υπόγειο του σπιτιού. Η υγρασία έπαιξε καταλυτικό ρόλο σε αυτό, όπως και η σκόνη. Ήταν φανερά επίσης τα σημάδια από κάποιες σκοτεινές τελετές. Τα ποκαίδια το μαρτυρούσαν. Κατάλοιπα από μικρές εστίες φωτιάς και υπολείμματα κεριών. Όλα αυτά είναι δείγμα ότι οι περιθωριακές ομάδες ερχόντουσαν στο χώρο αυτό και πραγματοποιούσαν σκοτεινές τελετές.
Προχωρήσαμε λίγο πιο πέρα και επισκεφτήκαμε το εκκλησάκι του προφήτου Ηλία, μόλις 50 μέτρα από την οικία της Τζίνα Μπαχάουερ. Το εκκλησάκι βρίσκεται πάνω στο ρέμα Χαλανδρίου. Κυρίως κατά τη δεκαετία του 90, πολλές περιθωριακές ομάδες πηγαίνανε στο ρέμα Χαλανδρίου και πραγματοποιούσαν τελετές μαύρης μαγείας. Πολλοί είναι αυτοί που δηλώνουν ότι τα βράδια φοβούνται να περάσουν μέσα από το ρέμα ή δίπλα από αυτό. Η φημολογία και οι θρύλοι γύρω από την περιοχή φυσικά έχουν βάση και συσχετίζονται με την περιθωριακή δράση των ομάδων που προαναφέραμε. Μετά από όλα αυτά που ακούσαμε και είδαμε, η ομάδα μας είχε όλα τα απαραίτητα στοιχεία για να προχωρήσει και στην νυχτερινή έρευνα της οικίας της Τζίνα Μπαχάουερ. Η πολύχρονη εγκατάλειψη είναι από μόνος του λόγος ώστε ένα μέρος να θεωρείται στοιχειωμένο? Απίθανο. Μήπως ο πόνος ενός ευνίδιου θανάτου και μιας ανεκπλήρωτης επιθυμίας? Δύσκολο. Η δράση όμως περιθωριακών ομάδων μπορεί να είναι λόγος για την ύπαρξη παραφυσικών φαινομένων. Η ομάδα μας σήμερα αποτελείται από τον Χάρη, τον Δημήτρη και τον Κώστα. Πριν ξεκινήσει τις όποιες συνεδρίες, θα πραγματοποιήσει ένα walk-through προκειμένου να εντοπίσει εάν υπάρχουν hot spots κάποιου δραστηριότητας η οποία να χρήζει περαιτέρω έρευνας. Εδώ έχουμε 18 ονόματα. Κατεβαίνουμε κάτω. Μηδέν 22 σκάλα. Τι ήταν αυτό? Από πάνω έπεσε. Σαν κάνουμε χτύπηση. Κάτι έπεσε. Τι πάει αυτό ρε? Λίγο τα άκουσα. 0,22 και έχουμε άνοιξη από εδώ. Άναψε το K2. Ναι, ελάχιστα. Πάμε στη κουζίνα. Εγώ ήμουν. Μηδέν 36 εδώ. Το υψηλότερο μέχρι τώρα που είχαμε. Εδώ είναι το ψηλότερο τιμή που έχουμε πιάσει μέχρι τώρα. Ναι. Έλα ρε φίλε. Το μηδενίζω. Πάλι πιάνει τιμή. Επειδή το έχω ψάξει στο manufacturer, έχει 0,5 Hz ξεκινάει. Ρε αυτό έχει τρελαθεί ρε παιδιά. Κοίτα. Πλάκα κάνετε. Το K2 δεν αλλάζει. Ενδιαφέρον. Για πάμε στο επόμενο δωμάτιο. Πήγαινε στον φακό μπροστά. Για να δούμε. Πρώτη φορά βλέπω τη σκήμη να κάνει έτσι από μόνη της. Πρώτη φορά το. Εδώ έχουμε πάλι ανοίξει. Ξανεβαίνει πάλι. Τώρα το K2 ανάβει εξαιτίας της διπλανής συσκευής.
έχουμε. 0,19 έπεσε τώρα. Για έλα πιο πίσω. Εδώ είναι το φως. Για πλησιάσε τα. Ακριβώς πάνω το κεφάλι σου. Είναι μια λάμπα. Μήπως υπάρχουν καλωδιώσεις. Δεν έχει ρεύμα, ρε. Δεν έχει ρεύμα. Δεν έχει ρεύμα. Ναι, εντάξει, δεν σου λέω. Αφού είναι νεκρά, δεν είναι Ναι, πέρα. αδερφέ, πρέπει να το ελέγξουμε όμως. Τα κινητά είναι σε επανεργοποιημένα, τίποτα δεν είναι. Με το πέρας της πρώτης νυχτερινής επαφής, η ομάδα θα επικεντρώσει τις έρευνές της στον υπόγειο χώρο του σπιτιού. Ταυτόχρονα, μια στατική κάμερα θα καταγράφει το χώρο στο ισόγειο, όσο η ομάδα θα βρίσκεται στο υπόγειο μέρος του σπιτιού. Οπότε είσαι έτοιμος, Δημήτρη. Έχουμε ήδη τέτοιο σε K2, Ανεβαίνει και το δικό σου. Πάμε. Πάμε. Συνεδρία 1, κουζίνα. Είναι κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας? Είναι κάποιος ή κάτι εδώ σε αυτό το χώρο μαζί μας? Αυτό το παίρνω ως απάντηση. Μπορείς να μας δεις? Σε ενοχλούμε εδώ πέρα? Εσύ είσαι αυτός που επηρεάζει τις συσκευές μας? Γιατί σε αυτό το χώρο εδώ? Πέθανε κάποιος εδώ? Έχει γίνει κάποια τελετή εδώ πέρα? Έπαιζες πιάνο εδώ πέρα? Σαν απάντηση για ναι, θα το σταματάς. Έπαιζες πιάνο εδώ? Έχεις πεθάνει εδώ μέσα? Είσαι άνθρωπος ή κάτι άλλο, αυτός που είσαι εδώ μέσα? Είσαι άνθρωπος? Είσαι δαίμονας? Κοίτα που πάει εδώ πέρα. Σε ενοχλούμε αυτή τη στιγμή? Χαίρεσαι που είμαστε εδώ? Ναι. Σε ενοχλούν γενικά άνθρωποι? Μπορείς να μας πεις κάτι για το χώρο εδώ? Κατοικείς από παλιά εδώ πέρα? Κατοικείς από παλιά εδώ πέρα? Ήρθες τώρα, πρόσφατα? Σε καλέσαν εδώ, μήπως?
Εδώ είναι το σπίτι της Τζίνα Μπαχάουερ. Πιο αργά τις ερωτήσεις. Είναι εδώ το σπίτι της Τζίνα Μπαχάουερ. Ναι. Πέθανες εδώ μέσα. Είσαι η Τζίνα Μπαχάουερ μήπως? Απάντησε αυτή τη συσκευή που κρατάω στο αριστερό μου χέρι, θα σε ακούσουμε. Αυτός που πειράζει τις συσκευές μας είναι η Τζίνα Μπαχάουερ. Ναι. Κάτω να χτυπήσει πιο δυνατά. Είσαι η Τζίνα Μπαχάουερ εδώ μέσα? Εσύ στοιχιώνεις σε αυτό το χώρο? Ναι. Είσαι κάποιος άλλος μήπως? Έπαιζες πιάνο? Πες μας κάτι που θες, σε αυτή τη συσκευή που κρατάς στο αριστερό μου χέρι, θα το ακούσουμε. Έχουν γίνει τελετές εδώ μέσα? Αν έχουν γίνει τελετές, ποιον κάλεσαν? Εσένα μήπως? Φανέρωσέ μας το όνομά σου, σε αυτή τη συσκευή που κρατάς στο αριστερό μου χέρι. Έχουμε παραπάνω ένδειξη τώρα. Το άτομο, εσένα που μου καλέσει εδώ πέρα, γιατί μένεις εδώ πέρα, ποιος είναι ο λόγος που συνεχίζεις και μένεις εδώ σε αυτό το χώρο? Είσαι για κάποιο λόγο εδώ? Σταμάτησε το αν ναι. Είσαι για κάποιο λόγο εδώ? Κάτω να σταματήσει τη συσκευή που χτυπάει. Ή κάτω αυτό να ανάψει περισσότερο. Δώσ' του ενέργεια. Πες μας το όνομά σου. Συνεχίζουμε. Αλλά για να δοκιμάσω κι εγώ. Έλα. Στο σημείο αυτό, ο Χάρης θα πάρει τη σκητάλη από τον Δημήτρη και θα προχωρήσει σε συνεδρία EVP μόνο με την παρουσία του K2, ώστε να εξαλειφθούν τυχόν ηλεκτρονικές αλληλεπιδράσεις μεταξύ των δύο συσκευών. Λοιπόν, αυτό. Συνεδρία 2, κουζίνα. Αν υπάρχει κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας, μπορεί να επικοινωνήσει με τις συσκευές που κρατάω στο χέρι μου. Στο αριστερό χέρι κρατάω τη συσκευή, μπορεί να πλησιάσει και θα ανάψει τα λαμπάκια για να δηλώσει την παρουσία του, ή στο δεξί μου χέρι η συσκευή μπορεί να πλησιάσει και να μιλήσει. Είναι κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας.
Η Τζίνα Μπαχάουερ έμεινε στο σπίτι αυτό, έζησε και πέθανε στο σπίτι αυτό, πλησιάζω στο συγκεκριμένο σημείο που είχαμε τις αντιδράσεις πριν. Υπάρχει κάτι εδώ πέρα το οποίο σχετίζεται με το χώρο, κάτι το οποίο δεν είναι άνθρωπος ή δεν ήταν άνθρωπος. Μπορείς να πλησιάσεις τη συσκευή που κρατάω στο αριστερό μου χέρι. Έχουν έρθει επισκέπτες στο χώρο αυτό και έχουν κάνει διάφορες τελετές. Εσύ έχεις έρθει εδώ εξαιτίας των τελετών αυτών? Αν ναι, άναψε ξανά τα λαμπάκια. Πόσο καιρό είναι που είσαι στον χώρο αυτό? Είναι πολλά χρόνια? Λιγότερο από 30 χρόνια? Ήρθες εδώ αφού πέθανε η Τζίνα Μπαχάουερ? Πρέπει να πω ότι νιώθω στο αριστερό μου χέρι ένα σαν ψυχρό ρεύμα αέρα. Αλλά μόνο στο αριστερό. Εσύ ήσουν αυτός που ακούμπησε το χέρι μου. Το ξανανιώθω. Εσύ το κάνεις αυτό? Μη φοβάσαι, εμείς ήρθαμε απλά να καταγράψουμε την παρουσία σου. Ούτε να σε πειράξουμε θέλουμε και σεβόμαστε το χώρο εδώ πέρα και την ιστορία του. Θες να αφήσεις το μήνυμά σου, αν θες κάτι να μας πεις, στη αυτή που κρατάω στο δεξί μου χέρι? Νιώθω πάλι το ρεύμα αέρα στο αριστερό μου χέρι. Εσύ το κάνεις αυτό? Εσύ το κάνεις. Ανάψε ένα λαμπάκι. Θέλεις να μας κάνεις κακό ή όχι? Αν όχι, άναψε τα λαμπάκια. Δεν θέλει. Είσαι μόνος σου εδώ πέρα?
Είσαι μόνος εδώ πέρα στο σπίτι ή υπάρχουν κι άλλοι σαν εσένα που μένουν εδώ? Αν υπάρχουν, άναψε το λαμπάκι. Είναι όλοι καλοί σαν εσένα ή είναι και κακοί? Αν είστε ανάμεικτοι καλοί και κακοί, καλοί και κακοί υποθέτω. Κινδυνεύουμε που είμαστε εδώ? Ωραία φίλε. Χαλαρώστε. Δεν τρέχει τίποτα, χαλαρώστε. Θέλεις να κάνουμε ένα διάλειμμα? Καλώς. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε. Προς τα έξω. Πάμε προς τα έξω. Να πάω φακό. Στο σημείο αυτό η ομάδα θα πραγματοποιήσει ένα διάλειμμα για να ξαναβρει το ρυθμό της. Κατά την επεξεργασία του υλικού, την ώρα που ο Χάρης, ο Δημήτρης και ο Κώστας βρισκόντουσαν στο υπόγειο, η στατική κάμερα στο χώρο στο ισόγειο κατέγραψε δύο ενδιαφέρουσες αλληλουχίες οριακών φαινομένων. Στο σημείο αυτό παρατηρείται στο μέσο της οθόνης ένα ομιχλώδες φαινόμενο το οποίο το συνοδεύει ένας ήχος σαν ρηγμός. Λίγα λεπτά αργότερα, η κάμερα καταγράφει μια ασυνηθίστη αυξομοίωση της έντασης του φωτός, ενώ δύο σφαιρικά οπτικά φαινόμενα φεύγουν με μεγάλη ταχύτητα από το σημείο, καθώς επανέρχεται στα φυσιολογικά επίπεδα η ένταση του φωτός. Μπορείς να μας δεις τώρα?
Θες να μας κάνεις κακό? Νιώθω πάλι ένα ρεύμα αέρα στο δεξί μου χέρι. Είσαι εσύ αυτός? Θα επηρεάζει μόνο τις συσκευές, όχι εμάς. Τώρα είναι καλύτερα για σένα. Μπορείς να επικοινωνήσεις μέσω της συσκευής που κρατάω στο δεξί μου χέρι. Ναι. Σε ενοχλεί ο θόρυβος που κάνει στη συσκευή αυτή? Σε έχουν καλέσει εδώ πέρα? Μπορείς να μας πεις πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Φανέρωσε το όνομά σου. Η ομάδα σε αυτό το σημείο σταμάτησε να έχει οποιαδήποτε ανταπόκριση στο Spirit Box και γι' αυτό το λόγο θα συνεχίσει το διπλανό δωμάτιο όπου ήταν η κουζίνα της οικίας. Μπορείς να μιλήσεις στη συσκευή που κρατάω στο δεξί μου χέρι. Σε ενοχλεί που πειράζουμε το σπίτι εδώ πέρα? Μπορείς να ρίξεις κάτω κάποια από τις συσκευές αυτές? Έτσι, για να μας αποδείξεις ότι υπάρχεις, ότι είσαι εδώ. Είσαι εδώ. Μας βλέπεις? Έχουν γίνει επικλήσεις εδώ μέσα. Σε αυτό το δωμάτιο. Σε ποιο δωμάτιο, στην κουζίνα? Ναι. Σε καλέσανε εδώ μέσα, έτσι? Ποιος είσαι? Ποιο είναι το όνομά σου? Ποιο είναι το όνομά σου? Η Ελζεβούλ. Μετά και την απάντηση Βελζεβούλ στο Spirit Box, οι όποιες ανταποκρίσεις στις συσκευές μας σταμάτησαν. Συμπληρώνοντας πλέον κοντά στις 6 ώρες παραμονής, η ομάδα αποφάσισε να σταματήσει την έρευνα. Η Τζίνα Μπαχάουερ λατρεύτηκε από το κοινό της, τόσο για τις καλλιτεχνικές της αποδόσεις, όσο και το φιλανθρωπικό της έργο. Μαζί με άλλους καλλιτέχνες βραβεύτηκε από τον τότε Πρωθυπουργό Κωνσταντίνο Καραμαλή και τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας Κωνσταντίνο Τσάτσο για το φιλανθρωπικό τους έργο. Σήμερα, η Κία Μπαχάουερ, αφημένη στην τύχη της, γίνεται έρμεος της ορέξης περιθωριακών ομάδων, αντί να αποτελέσει μια πολιτισμική όαση, ένα καλλιτεχνικό καταφύγιο στη μνήμη της παγκόσμιας κλάσης πιανίστρια Τζίνα Μπαχάουερ. Όσον αφορά την ομάδα μας, αφού αναγεννηθήκαμε από τις τάχτες μας, τώρα πλέον είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε τα φτερά μας για νέους προορισμούς.